Έτσι ξεκαθαρισμένο πρόγραμμα αυτό το πεις. 25.000 θερμίδες θέλουμε 2,5 κιλά, βγάζει 2.500 θερμίδες βγάζει 1 κιλό ξύλο. Για να παίρνουμε και με 10 κιλά την ώρα. Για να πάρουμε το μάξιμο. Για να πάρουμε την απόδοση. Είναι και φρέσκο το σπίτι του, είναι και 5 μέρες εκεί στο σπίτι, καταλάβες. Δεν πειράζει. Ας έρθει το Σαββατοκύριακο να βάλει καλά ξύλα, να το κουμπονίξει για να κάνει τη δουλειά. Εγώ θα έχω Παρασκευή απόγευμα να το κουμπονίσει. Ναι. Γιατί όπως έρχεται Σάββατο μεσημέρι, κατάλαβες. Τηλώνω 2 ώρα καθαρινά που έχει το μαγαζί κάτω. Εσύ το συγκαταβαίνεις. Έλα το Σάββατο το πρωί που πούνεις, βάλει το έτσι. Παρασκευή απόγευμα θα κουμπονίσει, ξανά πρέπει να ρίξει κομμία. Και Σάββατο το πρωί να έχει στάχτη. Να το κουμπονίσει και να ρίξει να βρει. Τα τσάπια θα του πεις με το αυτό. Έχεις κανένα πανί βεργόνα που το καθαρίσει λίγο. Ποιος έχει το πανί, να έχει. Είναι ζεστό πολύ. Άστο, δεν θα μπορείς να κάνεις, θα σε κάψει. Έχει πουθενά πεταμένη στάχτη έξω.